Για σήμερα θα παίξουμε GTA. Ένα απλό κοριτσάκι είναι απλά. Έχω κάνει γρήγορη κίνηση, γι' αυτό τρέχει τόσο γρήγορα. Εντάξει και τέτοιο. Ω, πέρασε το αμάξι. Είπες κάτι. Α, ναι, αυτός εδώ κρατάει όπλο. Είπα, συγγνώμη. Για όλα τα σκορπάς να φτύσου και κανένας δεν παιδιά, κόλλησε, αλλά δεν πειράζει, θα πάρουμε αυτό εδώ. Αυτό είναι ένα αυτοκινητάρα και πάμε. Κάπου εδώ έχει ένα άλμα, κάπου εδώ. Συγγνώμη ρε Φλόρε. Γράψτε μου στα comments, δηλαδή γράψτε μου στα σχόλια τι θέλετε να παίξω, Vice City αυτό πάλι ή κάτι άλλο. Ας πούμε, τι θέλετε, FIFA 6, Scooby-Doo, τι θέλετε. Mortal Kombat. Α, παιδιά, από εδώ κοιτάξτε τι έχει, επειδή από εκεί πίσω δείχνει αυτά και δεν πρέπει να πάμε από εδώ. Κοιτάξτε. Βλέπετε. Έχει δρομό. Πνίγηκα, έπεσα μέσα. Α, πήραν όλα μου τα όπλα. Ή GTA 5, πλάκα κάνω, όχι GTA 5. Πάτσος. Θα κάνουμε αφαίρεση αστεριών. Ήθελες κάτι από μένα? Όχι, με έπιασε η μπάτση. Παιδιά, θα πάρω ένα τάγκ τώρα. Πού πήγε? Να το. Ξέχασα να πω και κάτι άλλο. Αν έχετε κι εσείς αυτό εδώ το παιχνίδι. Αν έχετε κι εσείς αυτό εδώ το παιχνίδι και δεν ξέρετε κωδικούς, γράψτε μου στα σχόλια να σας τους πω όλους τους 150 κωδικούς. Κλείνουμε και καμιά πόρτα. Παιδιά, θέλετε να με δείτε? Εδώ είμαι κι εγώ. Εδώ. Πίσω στο βίντεο. Να φέρει λίγο η βοηθός μου τους κωδικούς. Να φέρει λίγο η βοηθός μου τους κωδικούς. Γρήγορα τους κωδικούς μου. Πιο γρήγορα έπρεπε. Έχω. Τι έχω? Τα έχω όλα. Όλα τα όπλα, ζωή, φέρεση αστεριών,
πάρει αστέρια. Μπαίνει. Τα έχω όλα, γρήγορη κίνηση, πνάμενα αμάξια. Όλα τα έχω, όλα. Ό,τι θέλετε, είναι εδώ. Και θα πάρω το ταξί. Come on, Μπατσία πάλι. Κάνω γρήγορη κίνηση. Κοιτάξτε εδώ πόσο γρήγορα τρέχει. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Κοίτα το ποδαράκια της. Ένα κορίτσι τόσο γρήγορα. Περίμενε. Έχω αόρατα αυτοκίνητα. Όχι, λάθος κωδικός. Αλλά δεν πειράζει και αυτός ωραίος είναι. Τώρα θα κάνω... αόρατα αυτοκίνητα. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα πάει, επειδή έχω κάνει τέτοιο. Έλα ρε, αγώνες. Come on. Get over here. Φανταστείτε, και έχω και ταξί. Φανταστείτε να πάρω ένα γρήγορο αμάξι, επειδή έχω ταξί. Να, κοίτα, ταξί.